Σας ευχαριστούμε πολύ. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Κικκινή να, να πάρει μια μικρή θέση και να μας κλείσει ίσως με ένα ερώτημα και εκείνος. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα και καλή επιτυχία στην οργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Ε, Βλέπω ταυτόχρονα ότι στην ώρα μιλούσε ο Αχιλλέας και τα ερωτήματα και τους προβληματισμούς που ήδη αναπτύσσονται στο πλάι εδώ στο διάλογο το οποίο γίνεται και ένα βασικό ερώτημα λοιπόν που μπαίνει. Καταρχήν υπάρχει μια επιβράβευση ότι ήδη ο Οργανικός Γραμματέας της ΔΟΕ έθεσε ζητήματα τα οποία απασχολούν τους εκπαιδευτικούς, αλλά μπαίνει και ένα ερώτημα του κατά πόσο τελικά είναι χρήσιμη η ενασχόληση με τη συνδικαλιστική δράση. Έχει μπει και αυτό το ερώτημα πρώτο-πρώτο. Και νομίζω ότι θα προσπαθήσω, πιάνοντας το νήμα από εκεί που το άφησε ο Αχιλλέας, να θέσω κάποια ζητήματα που αφορούν ακριβώς τη δράση της Ομοσπονδίας σε σχέση με όλα αυτά τα ζητήματα και το πώς μπορούμε ως εκπαιδευτικοί να παλέψουμε ορισμένα πράγματα. Λοιπόν, να πω ότι για την Διδασκαλική Ομοσπονδία, η θεματολογία της σημερινής εκδήλωσης ταυτίζεται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό με το μεγάλο ζητούμενο που διαποτίζει και τις δράσεις της Ομοσπονδίας εδώ και πολλά χρόνια. Την αγωνία δηλαδή για το παρόν και το μέλλον της δημόσιας εκπαίδευσης και φυσικά για τη θέση και τον ρόλο των εκπαιδευτικών σε αυτή. Ήδη το 2019 το ΔΣ της ΔΟΕ είχε κάνει ανάμεσα στις άλλες δράσεις που κάνει δύο κομβικές κινήσεις. Η μία ήταν να προσφύγει στην Επιτροπή Αναφορών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, καταγγέλλοντας τις ελληνικές κυβερνήσεις για την επί σειρά πολλών ετών μη πραγματοποίηση διορισμών μόνιμων εκπαιδευτικών, που τότε ήταν καθεστώς, καθώς και για την άνηση μεταχείριση που αναφέρθηκε προηγούμενα των αναπληρωτών εκπαιδευτικών σε επίπεδο εργασιακών δικαιωμάτων. Είναι γεγονός, όπως γράφτηκε, ότι οι αναπληρωτές εκπαιδευτικοί προσφέρουν ακριβώς το ίδιο έργο, έχουν διαφορετικά όμως υποδέστερα δικαιώματα. Συνδιοργάνωσε επίσης με την ΟΛΜΕ, με τη συνδρομή 4 πανεπιστημιακών δασκάλων, έρευνα και στη συνέχεια εκδήλωση ανάδειξη των συμπερασμάτων που αφορούν στην ιδιωτικοποίηση, η οποία με ποικίλους τρόπους αναπτύσσεται στους κόλπους της δημόσιας εκπαίδευσης και αποτελεί και αυτή έναν παράγοντα που δυσχεραίνει κατά πολύ το έργο των εκπαιδευτικών και την υποβάθμιση του δημόσιου σχολείου. Να θυμίσω ότι είχε προηγηθεί ένας μεγάλος αγώνας που είχαμε κάνει ως εκπαιδευτικοί ενάντια στο προσοντολόγιο του νόμου 4589 του 19, το οποίο ανέτρεψε τα δεδομένα στον τρόπο διορισμού των εκπαιδευτικών, ενισχύοντας σε τεράστιο βαθμό το αέναο κυνήγι προσόντων, για να σχηματίσω την εικόνα κάτω από την οποία διαδραματίζεται και χτίζεται όλο αυτό που περιγράφει σήμερα η σημερινή συζήτηση. Τα παραπάνω λοιπόν αποτελούν ένα τμήμα του μεγάλου κάδρου, στο οποίο απεικονίζονται οι αιτίες για το βάλτομα, όπως αναφέρει ο τίτλος, και την επαγγελματική εξουθένωση, το burnout που λέμε, το άγχος, την αβεβαιότητα και την εργασιακή ανασφάλεια που βιώνουν μόνιμοι και αναπληρωτές εκπαιδευτικοί στη δημόσια εκπαίδευση, αλλά και η υποσυνεχή απειλή απόλυση στην ιδιωτική, όπως θα μας πει παρακάτω ο κ. Χριστόπουλος. Το ζήτημα αυτό, όπως πολύ σωστά είπε ο Αχιλλέας προηγούμενα, απασχόλησε τις εργασίες του 27ου Εκπαιδευτικού Συνεδρίου που έκανε η Διδασκαλική Ομοσπονδία με την Παγκύπρια Ομοσπονδία Ελλήνων Δασκάλων τον Ιανουάριο του 2024 στην Αλεξανδρούπολη και είχε ως τίτλο Εργασιακή ικανοποίηση, εργασιακή εξουθένωση και εργασιακό άγχος των εκπαιδευτικών της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, οι επιπτώσεις της πανδημίας, οι επιπτώσεις των εφαρμοζόμενων πολιτικών, οι επιπτώσεις των εξελίξεων στην τεχνολογία, οι επιπτώσεις των απαιτήσεων του σύγχρονου σχολείου. Στο πολλά από αυτά ήδη αναφέρθηκαν και εισηγητικά από τον κύριο Λιάκη. Στο πλαίσιο τη πραγματοποίηση του συνεδρίου, προηγήθηκε διενέργεια μεγάλη επιστημονική έρευνα για λογαριασμό τη ΔΟΕ από τον τομέα οικονομική και κοινωνική πολιτική του Πανεπιστημίου, του Εργαστηρίου του Τμήματος Διοίκησης Επιχειρήσεων του Πανεπιστημίου των Πατρών, στην οποία συμμετείχαν 3.119 εκπαιδευτικοί, δείγμα εξαιρετικά μεγάλο για τα δεδομένα μια τέτοια έρευνα, και στην οποία αποτυπώθηκαν οι απόψεις των εκπαιδευτικών, κάτι το οποίο αναζητούμε και μέσα από τη σημερινή διαδικασία για το ζήτημα, αλλά και οι αγωνίες τους κατά την καθημερινή άσκηση των καθηκόντων τους. Τα αποτελέσματα καταγράφουν αυτό που οι συνθήκες εργασίας των εκπαιδευτικών, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, έχουν προκαλέσει. Επιδείνωση του εργασιακού περιβάλλοντος, επαγγελματική εξουθένωση που βιώνουν εκπαιδευτικοί εξαιτίας της συνεχόμενης έκθεσής τους στα πολλά προβλήματα που αντιμετωπίζουν καθημερινά στο σχολείο και η οποία εμποδίζει την παραγωγική άσκηση του παιδαγωγικού του έργου. Σταχυολογώντας ένα ελάχιστο μέρος των όσων εκτέθηκαν από τους πανεπιστημιακούς εισηγητές, καταλαβαίνουμε αυτό που εκφράστηκε και από την εμπειρική έρευνα, ότι η έλλειψη σεβασμού στη δουλειά που κάνουμε, από την πλευρά της πολιτείας κυρίως και με καλλιεργούμενο τρόπο μέσα μαζικής ενημέρωσης και γονείς. Η επιστημονική και επαγγελματική υποτίμηση, η μισθολογική εξαθλίωση και η φτωχοποίηση, ο διοικητικός αυταρχισμός και ο γραφειοκρατικός έλεγχος, η θεσμική αδιαφορία της πολιτείας και η απουσία υποστήριξης αποτελούν βασικούς παράγοντες που έχουν φέρει τους εκπαιδευτικούς σε αυτό το καθεστώς. Αυτό που επίσης είναι πολύ κρίσιμο είναι να δούμε ότι όλα αυτά δεν γίνονται αποκλειστικά και μόνο για την εκπαίδευση, χωρίς αυτό να αποτελεί παρηγοριά, αλλά για να συλλάβουμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο γίνονται όλα αυτά, και είναι η κοινωνική διάσταση της εξουθένωσης, όχι μονομερός σε ένα ψυχολογικό σύνδρομο που αφορά αποκλειστικά τους εκπαιδευτικούς, αλλά ως ένα ευρύτερο κοινωνικό, πολιτικό και πολιτισμικό ζήτημα. Η εξουθένωση των εκπαιδευτικών, των εργαζομένων δηλαδή της εκπαίδευσης,
εκδηλώνεται σε κοινωνίες εξουθενωμένων εργαζομένων. Έγινε προηγουμένως αναφορά στο δυστύχημα στα Τρίκαλα, και σε καταστάσεις εξουθενωμένων κοινωνιών, και είναι παράδοξο σε εποχές όπου ο πολιτισμός, ο τεχνικός πολιτισμός και ο πλούτος κάνουν μεγάλα άλματα, να έχουμε φτωχά σχολεία, να έχουμε φτωχούς εκπαιδευτικούς, όχι μόνο στην Ελλάδα, και να έχουμε φυσικά φτωχούς εργαζόμενους. Δεν πρόκειται για τεχνικό ζήτημα, αλλά αφορά έναν κανόνα στον παγκόσμιο κόσμο και εντός του παγκόσμιου κυρίαρχου συστήματος, όπου οι εκπαιδευτικοί γίνονται φτωχοί, ενώ και όπως και άλλοι εργαζόμενοι, ενώ υπάρχει γύρω πλούτος ο οποίος διαχέεται με ποικίλους τρόπους. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας από το 2019 λέει επισήμως ότι η εργασιακή εξουθένωση προκαλείται από το χρόνιο εργασιακό άγχος, το οποίο δεν έχει αντιμετωπιστεί επιτυχώς. Άρα, κόπωση και άγχος, τα οποία δεν αντιμετωπίζονται όχι με τη θέλησή μας, αλλά χωρίς τη θέλησή μας, ουσιαστικά είναι αυτό που ονομάζουμε burnout, δηλαδή εξουθένωση. Ως Δασκαλική Ομοσπονδία, αντιλαμβανόμενοι όλα αυτά, έχουμε αναδείξει ότι την κύρια ευθύνη για την αντιμετώπιση του φαινομένου και ενίσχυση των εκπαιδευτικών την έχει φυσικά η πολιτεία. Με αποφάσεις μας έχουμε ζητήσει διάλογο με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας πάνω στα προβλήματα αυτά, με στόχο την αλλαγή των στοιχείων της εκπαιδευτικής πολιτικής που το επιβαρύνουν. Με στόχο δηλαδή, επειδή γι' αυτά μιλάμε καθημερινά, την άρση της γραφειοκρατικής επιβάρυνσης, τη μείωση του διδακτικού ωραρίου των εκπαιδευτικών με βάση τις θέσεις μας, η οποία είναι απαραίτητη γιατί αντιστοιχεί με πάρα πολλές ώρες δουλειάς, όπως έχει διαπιστώσει η UNESCO. Τη μείωση των αριθμών των μαθητών στα τμήματα για να έχουμε καλύτερο παιδαγωγικό έργο. Την ενίσχυση των υποστηρικτικών θεσμών. Την πλήρη λειτουργία δηλαδή υποστηρικτικών δομών σε όλα τα σχολεία και τη στήριξη της εκπαιδευτικής διαδικασίας με ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς κλπ. Την αλλαγή του θεσμικού πλαισίου της αξιολόγησης, η οποία δεν έχει χρησιμοποιηθεί για να βελτιώσει το εκπαιδευτικό έργο όπως πρέπει να είναι ένας τέτοιος θεσμός, αλλά αντίθετα έχει χρησιμοποιηθεί για να πειθαρχήσει τους εκπαιδευτικούς σε μια κατεύθυνση η οποία μόνο εκπαιδευτική, δεν είναι και μόνο παιδαγωγική. Τα μέτρα που θα αποκαταστήσουν το αίσθημα αναγνώρισης του έργου των εκπαιδευτικών και δικαιοσύνης και ασφάλειας στην εργασία. Τη θωράκιση των εκπαιδευτικών, επειδή το διάβασα και αυτό και θα πω παρακάτω, στην άσκηση των καθηκόντων τους. Τη δημόσια μετεκπαίδευση και επιμόρφωση με κεντρική ευθύνη της πολιτείας και στοχευμένη στις εκπαιδευτικές ανάγκες και τις ανάγκες των μαθητών. Πράγματα τα οποία, να θυμίσω ότι η μετεκπαίδευση καταργήθηκε το 2011 και όλες οι επιμορφωτικές δράσεις έκτοτε είναι αποσπασματικές. Σε καιρούς παντελούς απουσίας μετεκπαίδευσης και επιμόρφωσης, η Δασκαλική Ομοσπονδία επιχείρησε και στη συνέχεια πολεμήθηκε πάρα πολύ να μην μπορέσει να το ξανακάνει και έκανε επιμόρφωση των στελεχών της σε πολύ δύσκολες περιόδους. Ειδικά τώρα η Δασκαλική Ομοσπονδία για το κομμάτι της θωράκισης των εκπαιδευτικών στο έργο, κάτι που δυσχεραίνει πολύ τις συνθήκες και επιτείνει την κατάσταση του εργασιακού άγχους, έχουμε τονίσει ότι καλλιεργούμενοι συχνά από την πολιτεία στο πλαίσιο της σκληρής αντιπαράθεσης για τις αντιεκπαιδευτικές αλλαγές που επιβάλλει στην εκπαίδευση, αλλά και απόκρυψη των τεράστιων ευθυνών της για τις λειτουργίες της εκπαίδευσης, απαξίωση των εκπαιδευτικών, αποτελεί το ιδανικό περιβάλλον ενθάρρυνσης του φαινομένου των βίων επιθέσεων και πάσης φύσεως καταγγελιών και μηνύσεων κατά εκπαιδευτικών. Στο παραπάνω πλαίσιο, ακόμη και το φαινόμενο του σχολικού εκφοβισμού, που με μια πολύ εμπεριστατωμένη ανακοίνωσή μας τότε καταδείξαμε ότι η πλατφόρμα που δημιουργήθηκε έρχεται σε σύγκρουση ακόμη και με τα διεθνή πρότυπα. Αντιμετωπίζεται το φαινόμενο αυτό μέσα από τη σχετική απαράδεκτη ηλεκτρονική πλατφόρμα, αντιμετωπίζει και των ανωνύμων ακόμη καταγγελιών, φαίνεται σαν να αφορά αποκλειστικά τον εκπαιδευτικό, ενώ αγνοούνται τα κοινωνικά, οικογενειακά, γενεσιουργά αίτια και η ανάγκη στήριξης σχολείων και οικογενειών από εξειδικευμένο προσωπικό, ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς. Στην κατεύθυνση αυτή πρέπει να ενημερώσω τους όσοι παρακολουθούν την εκδήλωση ότι η Δασκαλική Ομοσπονδία μέσω της νομικής της συμβούλου έχει συντάξει στο παρελθόν 2 φορές σχέδια πρότασης νόμου θωράκισης των εκπαιδευτικών, όχι για το ακαταδίωκτο, το πλήρες, αλλά για την προάσπισή τους στην άσκηση των καθηκόντων τους και να μην συμβαίνουν τα παράλογα φαινόμενα που βλέπουμε να συμβαίνουν. Έχει υποβάλει σε 2 διαφορετικές κυβερνήσεις, το 2018 και το 2019, σχέδια προτάσεων νόμου που να θωρακίζουν τους εκπαιδευτικούς και φυσικά αντιμετωπίσαμε κλειστά αυτιά. Όλα τα παραπάνω αιτήματα, όλα όσα διαπιστώνουμε καθημερινά στα σχολεία, τα έχουμε συμπεριλάβει ως Δασκαλική Ομοσπονδία και στο σχέδιο συλλογικής σύμβασης εργασίας που επανειλημμένα έχουμε καταθέσει, δίχως δυστυχώς ανταπόκριση από τις πολιτικές ηγεσίες του Υπουργείου Παιδείας και των συναρμόδιων Υπουργείων. Αντίθετα, βλέπουμε και βιώνουμε τα τελευταία χρόνια ότι οι αυταρχικές πολιτικές ως προς την επιβολή μιας κατ' όνομα μόνο αντιπαιδαγωγικής αξιολόγησης και η χρήση των πειθαρχικών διώξεων ως μέτρο εντείνουν τα φαινόμενα της εξουθένωσης και της απογοήτευσης. Το ίδιο και οι υποτιθέμενες, αναφέρθηκε προηγουμένως με ένα λογοπαίγνιο, το καινοτόμος με αντί για το ΑΙ που ευαγγελίζει το Υπουργείο Παιδείας, υποτιθέμενες καινοτομίες, οι οποίες στην ουσία έχουν διαλύσει το αναλυτικό και ορολόγιο πρόγραμμα και αποπροσανατολίζουν μαθητές και εκπαιδευτικούς από το έργο τους, με αποτέλεσμα φυσικά να δυσχεραίνουν κατά πολύ και τις συνθήκες άσκησής του.
Όμως, επειδή όλα αυτά δεν είναι μόνο δικά μας προνόμια, θα αναφέρω το εξής. Πρόσφατα, το Μάιο του 2025, πραγματοποιήθηκε η σταγραφή της Δασκαλικής Ομοσπονδίας με τη συνεργασία με την ETHUS, το συνδικαλιστικό όργανο των Ευρωπαίων Δασκάλων, και την Education International, την Παγκόσμια Οργάνωση των Εκπαιδευτικών, μια συνάντηση των εκπαιδευτικών συνδικάτων των χωρών του Νότου. Εκεί ο Άγγελος Γαβριελάτος, ένας Ελληνοαυστραλός, ο οποίος αποτελεί τον επικεφαλή της καμπάνιας της Education International για το δημόσιο σχολείο, την υπεράσπιση του δημόσιου σχολείου, είπε ότι τα τρία βασικά ζητήματα που αντιμετωπίζουν οι εκπαιδευτικοί παγκοσμίως είναι το θέμα των μισθών. Στην Ελλάδα θα έλεγα ότι συμπληρώνεται και από τη στέγη σε πάρα πολύ σημαντικό βαθμό, ειδικά για τους αναπληρωτές και νεοδιόριστους εκπαιδευτικούς, των συνθηκών εργασίας. Εδώ πάλι θα πρέπει να γίνει ειδική μνήμα στους αναπληρωτές, οι οποίοι πραγματικά βιώνουν ένα απαράδεκτο καθεστώς εργασίας, και η εργασιακή ανασφάλεια που έχει να κάνει με την κάθε λογής ανασφάλεια που αναπτύσσεται στην καθημερινή άσκηση του εκπαιδευτικού έργου. Στη συνάντηση λοιπόν αυτή έγινε συζήτηση και σχετικά και με την έκθεση του ΟΗΕ για το επάγγελμα του εκπαιδευτικού και την ανάγκη ενεργοποίησης του μετασχηματισμού του επαγγέλματος. Κάτι το οποίο έρχεται κόντρα πάρα πολλές φορές με διάφορους υπερεθνικούς οργανισμούς, οι οποίοι λένε τα ακριβώς αντίθετα. Ο ΟΗΕ λοιπόν στην πρόσφατη έκθεσή του, με 55 σημεία ενίσχυσης του έργου του εκπαιδευτικού, λέει ότι πρέπει να ενεργοποιηθεί ο μετασχηματισμός. Θα αναφέρω 2-3 σημεία για να καταλάβουμε το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε και αποτελεί και το γνώμονα των δράσεων και της Δασκαλικής Ομοσπονδίας. Ότι οι κυβερνήσεις, λέει στο σημείο 2, θα πρέπει να εφαρμόσουν πλήρως τα δικαιώματα που επιτρέπουν την συνεκπαίδευση και την αξιοπρεπή εργασία των εκπαιδευτικών σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Ότι όλες οι κυβερνήσεις πρέπει να υιοθετούν και να εφαρμόζουν και να αναθεωρούν τακτικά, ανάλογα με τις ανάγκες, ολοκληρωμένες και ολιστικές εθνικές πολιτικές για τους εκπαιδευτικούς. Ότι πρέπει να γίνει επένδυση στους εκπαιδευτικούς για την ποιοτική εκπαίδευση και επιμόρφωσή τους, αλλά και με την επαρκή χρηματοδότηση. Είδα και την αναφορά στις σχολικές επιτροπές στο πλαίσιο των ερωτημάτων, που φυσικά δεν λειτουργούν στην κατεύθυνση αυτή στην Ελλάδα. Ότι θα πρέπει να παρέχονται μπόνους και κίνητρα προσκάλυψη εξόδων μετακίνησης και στέγασης στους εκπαιδευτικούς που εργάζονται σε αγροτικές, αυτόχθονες και φυλετικές, απομακρυσμένες και κάτω από αντίξωες συνθήκες περιοχές. Ότι οι κυβερνήσεις θα πρέπει να αναπτύξουν σαφείς πολιτικές για την υποστήριξη όλων των εκπαιδευτικών. Ότι θα πρέπει να γίνει ενίσχυση και ανύψωση του κύρους και της αξιοπρέπειας του επαγγέλματος του εκπαιδευτικού. Και ότι, για να μην κουράζω περισσότερο, καταλήγει ότι θα πρέπει να υπάρξουν βήματα για διεθνή δράση σε αυτή την κατεύθυνση, και ότι θα πρέπει, με βάση τις συστάσεις του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, και τα διεθνή ακόμη χρηματοπιστωτικά ιδρύματα να τερματίσουν τους περιορισμούς και την εκμετάλλευση της δημόσιας εκπαίδευσης και να στοχεύσουν στην ενίσχυσή της. Τα λέω όλα αυτά για να πω ότι σαφέστατα βιώνουμε ένα παγκόσμιο περιβάλλον υποβάθμισης του δημόσιου αγαθμού της εκπαίδευσης. Στο πλαίσιο αυτό, οι εκπαιδευτικοί λοιπόν είναι αυτοί οι οποίοι βρίσκονται στο επίκεντρο αυτών των πολιτικών. Είναι αυτοί οι οποίοι βιώνουν την καθημερινή δυσάρεστη, δυσμενή πραγματικότητα. Είναι αυτοί που καλούνται όμως να μορφώσουν τους μαθητές και να δώσουν μια προοπτική πραγματικά στις κοινωνίες. Τώρα, στο πλαίσιο αυτό λοιπόν, η βασική πρόκληση, επειδή σίγουρα οι καινοτομίες με τη μορφή που τις αντιλαμβάνεται το Υπουργείο Παιδείας, αναφέρθηκαν προηγουμένως οι αργαλοί και οι λαχανόκηποι και όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία τα εργαστήρια δεξιοτήτων θα προσθέσουν σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, που έχουν επιτείνει τη γραφειοκρατία μέσα στις σχολικές μονάδες, δεν αποτελούν τη διέξοδο. Τη διέξοδο την αποτελεί το μεράκι με το οποίο δουλεύουν οι εκπαιδευτικοί και οι οποίοι στηρίζουν καθημερινά τους μαθητές τους. Το έχουμε καταδείξει και μέσα από το πλήθος διαδικτυακών εκδηλώσεων που έχουν κάνει με τη συνδρομή πολλών πανεπιστημιακών δασκάλων, πληθώρας κοντά στους 100, όλα αυτά τα χρόνια που εργαζόμαστε, που δουλεύουμε στην κατεύθυνση ανατροπής ρυθμίσεων που επιβάλλουν μια στρεβλή αξιολόγηση στην εκπαίδευση. Λοιπόν, η προοπτική λοιπόν και το ερώτημα που θα πρέπει τελικά να μπει είναι πότε πρώτον θα επικοινωνήσει ουσιαστικά με τους εκπαιδευτικούς και θα αντιληφθεί το χρέος της στήριξης του δημόσιου σχολείου, λειτουργών και μαθητών η πολιτεία. Αλλά και για να απαντήσω στο ερώτημα αν πρέπει να ασχολούμαστε ή όχι με όλη αυτή τη δράση, πότε θα συνειδητοποιήσουμε ότι ως εκπαιδευτικοί είμαστε αυτοί που θα δημορφώσουμε ένα αισιόδοξο μέλλον μέσα από την ατομική και συλλογική μας δράση, και που θα αναγκάσει την πολιτεία, γιατί μόνο αυτό μπορεί να γίνει, να στραφεί στην κατεύθυνση εκπλήρωσης των συνταγματικών βασικά υποχρεώσεών της, αλλά και των υποχρεώσεων που έχει κυρίως προς τα παιδιά μας. Στο πλαίσιο αυτό, και δεν θέλω να μακρηγορήσω περισσότερο, νομίζω ότι υπάρχει ελπίδα, και η ελπίδα βρίσκεται σε εμάς, στους ίδιους εκπαιδευτικούς και στις δράσεις που αναπτύσσουμε μέσα στη στήριξη του σχολείου. Και σίγουρα υπάρχει η ανάγκη για την στήριξη του δημόσιου σχολείου από την πολιτεία, ώστε το εργασιακό άγχος να φύγει και το επάγγελμα του εκπαιδευτικού να γίνει πραγματικά ελκυστικό, γιατί μην κοροϊδευόμαστε, αυτή τη στιγμή δεν είναι, και να μπορέσει να είναι πραγματικά ποιοτικό και να αντιπαρατεθεί με τις επιδιώξεις για πλήρη ιδιωτικοποίηση του χώρου και πλήρη καταράκωση των εργασιακών δικαιωμάτων των εκπαιδευτικών, αλλά και των μαθησιακών δικαιωμάτων των μαθητών. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε κύριε Κικίνη. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε επίσης για τη συμμετοχή εδώ στο YouTube. Βλέπω ότι υπάρχουν ερωτήματα, υπάρχουν τοποθετήσεις, υπάρχουν συμφωνίες, υπάρχουν συναισθήματα. Πολύ χαιρόμαστε για την κατάθεση όλων των συμμετεχόντων. Είμαστε 917. Να είστε πολύ καλά μέχρι τώρα. Να δώσω το λόγο τον κύριο Παπαχρήστο, τον Ταμεία της ΟΛΜΕ, να μας πει δύο λόγια και Ε, εκείνος. ναι, καλησπέρα σας. Ακολουθώντας τους δύο συναδέρφους της ΔΟΕ, είναι προφανώς ότι